Ρε εσύ Φίλιππε, αυτή την εβδομάδα είναι του Αγίου Βαλεντίνου. Βρήκες τι θα πας στην κοπέλα σου? Εννοείται, φιλαράκι μου. Πήρα λουλούδια, σοκολατάκια, ιστορίες. Λουλούδια! Λουλούδια, σοκολατάκια, Αγίου Βαλεντίνου, είσαι σοβαρή? Τι? Ναι, στις 5 η ώρα. Ναι, στις 5 η ώρα, ναι. Και τα λουλούδια και τα σοκολατάκια και το δώρο που σας έφερα. Απλά μην αργήσετε γιατί θα φύγει. Οκ, ευχαριστώ. Κορίτσια, εμείς βρήκαμε τι θα πάρουμε στις κοπέλες μας. Για εσάς που δεν ξέρετε τι θα πάρετε στα αγόρια σας, βρήκαμε τη λύση. Σας έχουμε κουπόνι με 10% έκπτωση. Μπείτε τώρα στο e-shop μας και με αυτόν τον κωδικό πάρετε το καλύτερο δώρο για τα αγόρια σας.